Spa. Έχουμε την θεραπεία το Rap and Go ή το Power Up που κάνουμε συνδυασμό, θα μας δείξει τώρα η Νικολέτα, είναι φυτικά εγχυλίσματα. Για να δούμε, Νικολέτα μου. Πρώτα ξεκινάμε με το starting. Γύρισε λίγο προς την κάμερα. Ναι. Έτσι. Ξεκινάμε πρώτα με το πρώτο προϊόν που βάζει μόνη της η Ελένη, μπορεί να βάλει μόνη της. Αυτή τη θεραπεία μπορεί να κάνει ο κάθε ένας στο σπίτι του. Ξεκινάμε Ελένη, και στη κοιλιά και από το γόνατο και πάνω και όπου πραγματικά υπάρχει ανάγκη για την κρέμα. Και αυτό που κάνουμε εμείς είναι να το χρησιμοποιούμε πριν από την άσκηση. Θα σας δείξουμε μια ολοκληρωμένη θεραπεία τώρα. Και στη συνέχεια θα κάνει γυμναστική ενώ εφαρμόζει τις κρέμες. Σε τι βοηθάει η κρέμα αυτή και τη βάζουμε για να κάνουμε γυμναστική? Και περισσότερη αιμάτωση και θερμοκρασία, κρατάει το σώμα περισσότερη θερμοκρασία, οπότε σε συνδυασμό με τις ασκήσεις που άρα πάλι για την αιμάτωση είναι περισσότερο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είναι το σημαντικό που δεν μπορούμε να το κάνουμε όπως είπες με το διάδρομο. Λεμφική ροή και καλύτερη αιμάτωση. Και εδώ έχουμε και συνδυασμό, θα το δείξει τώρα η Νικολέτα. Το Active Gel είναι το δεύτερο gel που βάζουμε πάνω από το προηγούμενο. Πάλι το εφαρμόζει μόνη της η Ελένη. Στη κοιλιά και σε όλες τις περιοχές. Αυτό με τα χέρια, έτσι χρειάζεται. Με τα χέρια, ναι. Βασίλη, δεν βοηθάς την Ελένη, εγώ αυτό βλέπω. Πάτησε και μάρκερα. Νομίζω ότι άμα ρωτούσες θα σ' άφηνα. Ναι, θα σ' άφηνε η Ελένη να βοηθήσει. Τον αστράγαλο έτσι λίγο από κάτω. Να βάλω τον Άιλον. Προπονητής γυναικείας ομάδας είσαι. Τα ξέρεις αυτά. Τα ξέρεις αυτά. Το nylon αυτό είναι μια φορμούλα διαφανές. Θα τη φορέσει η Ελένη. Τα πόδια εδώ. Θα βγάλει τα παπούτσια. Εν τω μεταξύ η Ελένη είναι έτοιμη για την παραλία, δεν έχει κανένα θέμα. Φεύγει κατευθείαν. Σε αυτή τη θεραπεία πρέπει να έχουμε και το μαγιό με το ακτινίδιο. Μιλούσαμε προηγουμένως για φρούτα, για αντιοξυδοτικά, βέβαια. Και το ακτινίδιο είναι ένα εξαιρετικό φρούτο και συναντάτε άφθονο στην Ελλάδα. Είναι γνωστό στις γυναίκες και της αρέσει πάρα πολύ. Εδώ θέλω να πω λίγο ότι αυτή η θεραπεία μπορεί να το κάνει κάθε γυναίκα και στο σπίτι της, δηλαδή δεν χρειάζεται να έχει ένα power plate στο σπίτι. Μπορεί να κάνει τις δουλειές της καθημερινές ή μπορεί να βγαίνει έξω να κάνει walking ή άμα έχει διάδρομο, μπορεί να το εφαρμόζει πάνω στο διάδρομο. Μάλιστα. Και μετά θα βάλουμε και αυτή την ειδική την κάλτσα, δηλαδή έχουμε μια πρεσοθεραπεία. Και σίγουρα στο power plate επάνω έχουμε μια πολύ πιο έντονη αιμάτωση λόγω της δόνησης και της επιτάχυνσης. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Είναι πολύ έξυπνο και έχει μετά από 25 θεραπείες, δηλαδή μετά από 8 εβδομάδες, έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Ωραίο ρουχάκι ακριβό, το πήρατε. Πάντως η αλήθεια είναι ότι ο Πολ έχει δείξει καινούρια πράγματα. Πολύ καινοτόμα. Έτσι, καινούρια πράγματα μέχρι τώρα δεν τα ξέραμε. Αυτά φανταζόμαστε. Προσπαθούμε να σας φέρουμε πάντα τα πιο καινούρια και πιο πολύ το κάνουμε τον Βασίλη, τι άκουσα ότι είναι και προπονητής στη γενική ομάδα τώρα. Ναι, εδώ θα κατέβουμε στο Μουντιάλ. Ψάχνω φυσιοθεραπευτή. Έχουμε εδώ πέρα. Το θέμα είναι τι κόστος. Ό,τι θέλεις εσύ δεν έχει να κάνει έτσι κι αλλιώς. Θα κάνουμε παζάρια να τα βρούμε. Και σε τι είδος. Ό,τι θέλεις φυσιοθεραπευτής, ό,τι δεν είναι. Και για δημόσιες σχέσεις θα πάρω τον Πολ, έτσι. Βέβαια, ο Πολ είναι ό,τι πρέπει για δημόσιες σχέσεις. Της ομάδας, εκπρόσωπος τύπου, θα βγαίνει και θα μιλάει στα μίδια. Λοιπόν, στη διάρκεια αυτού του κόνσεπτ που έχουμε αναπτύξει τώρα σιγά σιγά, σας δείχνουμε δηλαδή όλες τις δυνατότητες. Θα δείξει τώρα πολύ αυτό άμεσα. προκαλεί και θερμοκρασία, φαντάζομαι. Έτσι, ναι, βέβαια, δεν είναι μόνο θερμοκρασία, δημιουργεί και μια πίεση πάνω στο δέρμα. Για να διεισδύουν πολύ καλύτερα οι κρέμες στα συστατικά. Όμως τώρα. Μας την τίσατε. Και μετά φοράει τη δική της τη φόρμα για να φαίνεται πιο αισθησιακά, πιο ωραία, αυτό που της αρέσει. Θα φορέσει κι άλλο. Θα φορέσει τη δική της τη φόρμα κανονικά. Τώρα το βάζουμε έτσι για να το βλέπουν οι τηλεθεατές. Αλλά κάποιος που έχει θέμα ότι δεν φαίνεται πολύ ωραίο αυτό. Έχουμε 2 λεπτά με ειδοποιούν. Οπότε να πω μόνο για τις γυναίκες που έχουμε ευρυαγγείες. Υπάρχει ένα ειδικό τζέλ που σε εκείνα τα σημεία βάζουμε το ειδικό τζέλ για τις ευρυαγγείες. Για να μην έχουμε επιβάρυνση. Οπότε όλες οι γυναίκες μπορούν να το χρησιμοποιήσουν. Ωραία, πάμε να δείξουμε κάποιες ασκήσεις. Τώρα ξεκινάμε το workout. Και μετά το power plate μπαίνουμε στο vacuum power. Που κάνουμε πάλι συνδυασμό, αεροβική άσκηση και με προσωθεραπεία. Δηλαδή, φανταστείτε μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα πόσο έντονα έχουμε. Μια πολύ ολοκληρωμένη αντιμετώπιση. Από παντού. Δηλαδή, τη σωστή διάγνωση, σωστή διατροφή, μην το ξεχνάμε ποτέ. Μετά έχουμε το Galvanic Spa, έχουμε το Wrap μαζί με το Power Plate, αλλά και κάποιος που δεν έχει Power Plate, ευχαρίστως και στο σπίτι μόνος του. Και στο τέλος να κάνουμε το Vacuum Power με την αεροβική την άσκηση και την υποπίεση, δηλαδή την αντιτική πίεση. Και έχουμε ένα πολύ έντονο αποτέλεσμα. Ωραία. Και σε πολύ ωραίο χώρο.
Που ενδιαφέρει βέβαια και ο χρόνος που θα επιφέρει το αποτέλεσμα. Έτσι μας ενδιαφέρει. Μην ξεχνάς ότι είμαστε στο Speed Wellness. Είμαστε στο Speed Wellness και νομίζω ότι είναι η κλασική ερώτηση για τον χρόνο που πάντα αντιμετωπίζετε εσείς οι άνθρωποι που ασχολείστε με φυσιοθεραπείες, ομορφιά και όλα αυτά. Ναι, νομίζω ότι όλα αυτά σίγουρα υπάρχουν πολύ καλά προϊόντα. Πρώτα, το πιο σημαντικό είναι το ανθρώπινο δυναμικό, πώς θα γίνει η σωστή αξιολόγηση, να είμαστε και επαγγελματίες. Προϊόντα υπάρχουν αρκετά καλά, όχι όλα, αλλά αρκετά καλά. Και το άλλο να υπάρχει θέληση του πελάτη. Χωρίς τη θέληση του πελάτη δεν μπορούμε να καταλήξουμε πουθενά. Όσο και να θέλουμε εμείς, είναι πολύ δύσκολο. Αλλά έχουμε πραγματικά έξυπνα προϊόντα σε γρήγορο χρόνο να δίνουμε το μάξιμο αποτέλεσμα. Και πάμε να κάνουμε καθίσματα. Δυσκολίες. Πάμε. Αλλά για τις γυναίκες το ποδόσφαιρο είναι πάρα πολύ καλή. Τρέχουν πιο γρήγορα. Γυμνάζει γλουτιαίους. Και προσαγωγούς. Και προσαγωγούς, βέβαια. Βέβαια, όταν έρχονται στο χώρο μας, βάζουν τη δική τους τη φόρμα και έτσι έχουν αυτή την αίσθηση που έχουν πάντα. Δηλαδή, ότι το design αυτό που αγαπάει κάθε γυναίκα. Το dress code. Το dress code. Αυτό το δείχνουμε λίγο παραδειγματικά για να το δει ο κόσμος τι κάνουμε. Νομίζω ότι έχουμε πάρει την εικόνα. Είμαστε έτοιμοι να αποχαιρετήσουμε τον κόσμο για Σαββατοκύριακο.